Γεια σε όλους! Καλώς ήρθατε στο House of Nerds! Και όπως έχετε καταλάβει... Τον ανάγκασα να κάνει την εισαγωγή. Τον απείλησα. Ναι, απειλήθηκα πάρα πολύ. Με απειλήσε ότι δεν θα με ταΐσει μετά το γύρισμα. Λοιπόν, κάνουμε σήμερα ένα βιντεάκι που έτσι... Εγώ... Ήταν λίγο, πώς να σου πω, η επιλογή ήταν λίγο ακραία, δηλαδή. Είναι ακραίο βιντεάκι, ρε παιδί μου. Είναι ακραίο. Είναι ακραίο, ναι, είναι ακραίο. Δηλαδή, είναι η φράση που λένε οι νέοι της εποχής. Ακραίο. ναι, Και είναι ακραίο, ναι. Να πληροφορήσω, πως προφανώς το έχετε δει, θα κάνουμε top 100 τα αγαπημένα σου παιχνίδια ever. Ή όπως συνηθίζαμε να λέμε στο κανάλι, στο Board Gaming 365 που έχουμε κάνει το ανάλογο, best games ever. Ναι. Top 100 το πρότεινα στον Δημήτρη να το κάνουμε μαζί. Νομίζω ότι σας αρέσει η χημεία που έχουμε εδώ πέρα, γι' αυτό και είπαμε να το κάνουμε. Το γράφουνε σε σχόλια. Όλο αυτό. Κάτι φίλοι μας δεν το την γράφουν. κατοστάδα. Ναι, Όλοι, όλοι τρία άτομα μπορεί να το πάνε, οι δύο μπορεί να ήμασταν εμείς. Εγώ λοιπόν, έχοντας κάνει πέρσι τη λίστα, το top 100, για να βγάλω το top 10 μου, ας πούμε, έβαλα όλα μου τα επιτραπέζια, το έκανα, την είχα τη λίστα, τελικά δεν την έκανα ποτέ σε βιντεάκι. Και είπα φέτος, γιατί όχι, πρέπει να γίνει. Ναι, έπρεπε. Και Αφού μ' άρεσε και η διαδικασία εμένα. Αυτό θέλω να σε ρωτήσω. Πώς σου φάνηκε. Λοιπόν, καταρχάς να πούμε ότι τη διαδικασία την κάναμε με το Pub Meeple. Πολύ σωστά. Που είναι μια σελίδα, δεν είναι? Σελίδα. Ναι, μια σελίδα που φορτώνει τη λίστα σου από το BGG που έχεις με τα παιχνίδια που έχεις στη συλλογή σου και σε βάζει να κάνεις συγκρίσεις. Ακριβώς. Και σε βγάζει τελικά την τελευταία δεκάδα. Οι συγκρίσεις τώρα, εντάξει, ανάλογα και με το πόσα παιχνίδια έχεις παίξει, Ναι. μπορεί να κρατήσει πολλές ώρες. Όχι, ναι, εμένα κράτησε. Ναι. Και εμένα κράτησε, όχι τόσο πολύ γιατί δεν έχω παίξει τόσα παιχνίδια όσο έχει παίξει ο Γιάννης, αλλά κράτησε και εμένα αρκετά. Ναι. Είχαμε εκπλήξεις. Εγώ, Ναι. να πω την αλήθεια, ναι, μεν κάνεις τις συγκρίσεις, αλλά να πω την αλήθεια, όταν είδα τη λίστα, εγώ σοκαρίστηκα. Ξέρεις, δηλαδή... Και είχε και διλήμματα, Ναι. καλά, διλήμματα φοβερά. Δηλαδή που καθώς εκεί το κοιτούσες και λες, τώρα πατάω αυτό, τώρα πατάω εκείνο, ήμασταν κάπως έτσι. Να πω κάτι εδώ. Υπήρχαν διλήμματα, υπήρχαν συγκρίσεις που δεν μπορούσα να απαντήσω εκείνη τη στιγμή. Έκανα αποθήκευση τη λίστα μου, το κλεινά και μετά από μερικές ώρες επέστρεφα. Ναι, για να ίσως κάνεις. με πιο καθαρό μυαλό για να αποφασίσω ναι. τι από τα δύο θα διαλέξω. Ωραία. Κάτι άλλο για τη λίστα? Εγώ έχω γράψει και μερικά στατιστικά. Εγώ εκτός τη λίστα που έκανα, έχω γράψει δίπλα σε κάθε παιχνίδι που βρισκόταν πέρσι, γιατί είχα τη λίστα την περσινή, αν είναι καινούριο κλπ. Το μόνο που έχω να πω εγώ, ας πούμε, είναι ότι παρατήρησα ότι κάποια παιχνίδια που τα έχω παίξει μία φορά ή λίγες φορές τέλος πάντων. Τείνουν να είναι. Παρατήρησα ότι ναι, τείνουν να είναι χαμηλά. πιο κάτω. Okay. Εντάξει, χωρίς να σημαίνει ότι είναι κακά παιχνίδια, θα τα λέμε κιόλας. Αλλά ναι, μια παρατήρηση ας πούμε, που έκανα. Θα πω 5 στατιστικά για τη δικιά μου κατοστάδα. Βέβαια, σήμερα θα δούμε προφανώς τα 10 πρώτα, από το 100 στο 91. Αλλά 5 στατιστικά είναι. Το πρώτο είναι ότι στη λίστα μου, που μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση, υπάρχουν 25 καινούργια παιχνίδια που δεν τα είχα παίξει πέρσι. Δεν υπήρχαν. Αν υποθέσω ότι είχα κάνει και εγώ αυτό το στατιστικό, παίζει να υπήρχαν Μπορεί και σε να μένα είναι αρκετά. Μου φάνηκαν πάρα πολλά τα 25. Δηλαδή είναι το 1 τέταρτο. Σχεδόν είναι το 25% βασικά. Και είναι μεγάλο ποσοστό, δεν το περίμενα. 8 παιχνίδια που μπήκανε στο top 100 ήταν εκτός κατοστάδας πέρσι και μπήκανε στην κατοστάδα. Και είχα 27 παιχνίδια που ανέβηκαν θέσεις, 44 που έπεσαν και 4 που έμειναν στην ίδια θέση που ήταν και πέρσι. Και το εντυπωσιακό με αυτό είναι ότι επειδή δεν τη διαβάζεις, δεν τον κάνεις συγκεκριμένα τη λίστα. Ξέρεις τι, πέρσι είχα εκείνο το παιχνίδι στο νούμερο 5, στο νούμερο 10. Θα μείνει και φέτος στο νούμερο 10. Επειδή το κάνεις στο Pub Meeple, δεν ξέρεις ακριβώς που θα πέσει τι. Όντως. Ναι, Και είναι εντυπωσιακό. Φοβόμουν για το ένα μου. Φοβόμουν για το ένα μου, ότι δεν θα είναι το ένα αυτό, ξέρετε. Λοιπόν, πάμε, ξεκινήσουμε. Ξεκινάμε. Πολύ ωραία. Λοιπόν, Θα πάμε να αλλάξουμε. Ένα άλλα ping-pong συνέχεια δηλαδή. Ναι, ping-pong. Έτσι, μ' αρέσει το Και ping-pong. ποιος ξεκινάει? Ας ξεκινήσω εγώ. Ξεκινά. Λοιπόν, Είμαι όλος αυτός. λοιπόν, πάμε. Νούμερο 100. Έτσι, νούμερο 100. Να πούμε προφανώς ότι δεν ξέρει κανένα στη λίστα του άλλου όλη την κατοστάδα. Και την κρύβουμε όσο μπορούμε ναι. για να μην φαίνεται. Να είμαστε κι εμείς το ίδιο έκπληκτοι πιθανόν με εσάς. Νούμερο 100 είναι ένα καρτοπέχνιδο που το έπαιξα φέτος. Ωραία. Και
με κέρδισε τόσο πολύ που πήγα και το αγόρασα. Το έχουμε παίξει μαζί. Α, ξέρω ποιο είναι. Είναι το Sea Salt and Paper. Ναι. Εντάξει. Ναι. Ήταν, νομίζω ότι είχε βγει και παιχνίδι τη χρονιά που βγήκε. Αν δεν κάνω λάθος. Μπορεί να έχει δίκιο. Δεν το θυμάμαι να πω την αλήθεια. Ναι, πολύ ωραίο παιχνιδάκι. Ναι. Πολύ ωραίο παιχνιδάκι. Είναι ένα καρτοπέχνιδο που στην ουσία κάνεις set collection. Έχει ένα ιδιαίτερο art που έχει πάνω origami. Ναι. Έτσι, στις κάρτες. Πάρα πολύ έξυπνη ιδέα. Ναι. Το ωραίο που έχει αυτό το καρτοπέχνιδο, γιατί θα μου πείτε, εντάξει, καρτοπέχνιδο. Πολλά καρτοπέχνιδα, είναι ότι μαζεύεις πόντους και έχεις φανερούς και κρυφούς πόντους. Δηλαδή, κάποιες κάρτες που κατεβάζεις, κάποια set από κάρτες που κατεβάζεις κάτω, φαίνονται οι πόντοι στον αντίπαλο. Ενώ στο χέρι αυτά που έχεις δεν φαίνονται οι πόντοι. Και ο στόχος είναι να όποιος θα βρει πρώτα, βασικά θα μαζέψει 7 πόντους και εκείνη τη στιγμή λέει ότι μάζεψε 7 πόντους. Και έχεις δύο επιλογές. Ή δίνεις επιλογή να παίξουν άλλο ένα γύρο οι υπόλοιποι, ή το σταματάς εκείνη τη στιγμή. Γιατί όμως το κάνεις αυτό? Γιατί αν παίξουν ένα γύρο οι υπόλοιποι και πάλι τους έχεις κερδίσει, παρόλο που θα παίξουν άλλο ένα γύρο, τότε παίρνεις εσύ κάποιους εξτρά πόντους για αυτό που έκανες. Ενώ αν τελείωνες εκείνη τη στιγμή θα πάρεις μόνο τους πόντους, θα πάρουν μόνο όλοι τους πόντους που έχουν. Που είχαν μαζέψει. Πολύ ωραία ιδέα. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Θέλω να το παίξω περισσότερο. Γι' αυτό είναι και just μπήκε στην κατοστάδα. Και έχει και πολύ ωραίο μηχανισμό, να το πούμε εδώ, έχει και insta-win. Αν μαζέψει τις 4 γοργόνες. Ναι, σωστά. Ναι. Δηλαδή εκτός τους πόντους, αν δεν προσέχεις και ο αντίπαλος μαζέψει τις 4 γοργόνες, τις παίζει κατευθείαν και κάνει insta-win. Κερδίζει το παιχνίδι. Οπότε Sea Salt and Paper νούμερο 100. Καλή επιλογή. Ναι. Καλή επιλογή. Ξεκινήσαμε καλά. Θα ξεκινήσω όμως και εγώ πολύ δυνατά, φίλε μου Δημήτρη. Στη θέση 100 είναι ένα αρκετά βαρύ παιχνίδι, το οποίο πέρσι ήταν στη θέση 99. Είναι δηλαδή σχεδόν στα ίδια. Έπεσε μια θέση. Και αυτό είναι το Terra Mystica. Έλα ρε. Το Terra Mystica λοιπόν είναι ένα παιχνίδι το οποίο... Μια παρένθεση. Ναι. Συγγνώμη, μια παρένθεση εδώ. Το έχω παίξει μόνο online, δεν το έβαλα στη λίστα. Γιατί δεν θεωρώ ότι πρέπει τα online δεν ήθελα να μπουν στη λίστα, ήθελα μόνο φυσική παρουσία στο τραπέζι. Πάμε, συνέχισε. Το Terra Mystica λοιπόν είναι ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον παιχνίδι, όπου παίρνεις κάθε παίκτης έχει από μια φυλή και η κάθε φυλή μπορεί να χτίσει τα κτίρια της και να κάνει την ανάπτυξή της επάνω στο χάρτη, αλλά για να κτίσει κάπου πρέπει να υπάρχει το δικό της έδαφος. Και ουσιαστικά να κάνει terraform το έδαφος σε αυτό που τη βολεύει αυτή. Ας πούμε, οι νάνοι πρέπει να έχουν σπηλιές, οι άλλοι έχουν το τάδε. Και είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον το πού θα κάτσεις επάνω στο χάρτη, γιατί κάποια μέρη προφανώς, για παράδειγμα, αν πρέπει να προσπεράσεις 2-3 διαφορετικούς τύπους εδαφών, γιατί είναι έτσι ταξινομημένα, ώστε σου λέει, ας πούμε, για παράδειγμα, αν είσαι σε έρημο, για να φτάσεις στο σημείο να γίνει πεδιάδα, πρέπει να περάσεις άλλα 2 επίπεδα. Ναι. Άρα είναι πιο μεγάλο το κόστος για να χτίσω εκεί. Ναι, όμως εκεί μήπως είναι πιο στρατηγική θέση και άντε τώρα να δώσω λίγο. Είναι πάρα πολύ σφιχτό παιχνίδι. Ναι, είναι. Το έχεις παίξει, εντάξει, μεν online, αλλά είναι πολύ σφιχτό στην οικονομία του. Άρα πάρα πολύ ενδιαφέρον. Και έχει ένα πολύ ωραίο μηχανισμό με ένα track το οποίο ουσιαστικά μαζεύεις έτσι κάποιο σαν magic power, τι είναι. Το μαζεύεις, το συσσωρεύεις και όταν μαζευτεί και συσσωρευτεί μπορείς να κάνεις έτσι ένα πολύ δυνατό combo, ένα πολύ δυνατό action. Και μετά... Και έχει και διαφορετικές ιδιότητες επίσης. Ναι, η κάθε φυλή. Ναι. Πολύ ενδιαφέρον παιχνίδι. Πλέον υπάρχει μια ολόκληρη σειρά, μια ολόκληρη οικογένεια παιχνιδιών Terra Mystica. Πάντως πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι. Θέση 100 Terra Mystica. Τέλεια. Λοιπόν, εσύ ξεκίνησες με πολύ βαριά. Ναι. Καλά, θα ελαφρύνουμε ενδιάμεσα, δεν θα πάμε τόσο βαριά. Λοιπόν, εμένα νούμερο 99, συνεχίζω με ελαφρύ παιχνίδι, Roll and Ride, πολύ κλασικό Roll and Ride πια, είναι το Cartographers. Οκ. Το Cartographers χρησιμοποιεί το μηχανισμό του πολυόμινο, αλλά μόνο που το σχεδιάζεις το πολυόμινο πάνω στο χάρτη που προσπαθείς να χαρτογραφήσεις. Και ανάλογα πού θα βάλεις το κάθε σχηματάκι, που είναι από κάποιες κάρτες που γυρνάνε εκείνη τη στιγμή, σου δίνει αντίστοιχα κάποιους πόντους. Αν ακουμπάνε στις άκρες, αν ακουμπάνε μεταξύ τους, αν βάλεις μόνο θάλασσες ή οτιδήποτε. Πολύ, πολύ απλό παιχνίδι, πάρα πολύ εύκολο να το εξηγήσει και σε νέους παίκτες. Ναι.
Για roll and write είναι νομίζω ιδανικό για ξεκίνημα αυτό το παιχνίδι. Ναι. Είναι, νομίζω πια, δεν ξέρω τώρα πόσα χρόνια έχει που έχει κυκλοφορήσει, έχει 4 χρόνια, 5 σίγουρα. Ναι. Είναι classic. Νομίζω πια ότι πάει στην κατηγορία classic για roll and write. Ποτέ δεν ήμουν τρελός φαν του, το έχω παίξει, το εκτιμώ απλά μέχρι εκεί. Δηλαδή, it is what it is, ναι. θα πω εγώ. Ναι, εντάξει, είναι από τα λιγότερα αγαπημένα μου flip and write, roll and write τέλος πάντων. Και εμένα, αλλά είναι ρε παιδί μου πολύ καλό. Έχει βγει και στα ελληνικά. Ναι, φυσικά. Έχει βγει, ναι. Μπράβο. Έχει βγει ο χαρτογράφος. Μπράβο. Οπότε ακόμα καλύτερα. Οπότε νούμερο 99, Cartographers. Μάλιστα. Νούμερο 99 δικό μου. Είναι ένα καινούριο παιχνίδι. Δεν το είχα παίξει. Και το παίξαμε μαζί. Εσύ μου το μάθες. Όπα. Παιχνίδι για 2 παίκτες. Και να είναι τόσο χαμηλά, Beer and bread. Beer and bread. Το βρήκες. Παρ' όλα αυτά, πες 2 παίκτες. παρ' όλα αυτά έπιασε εκατοστάδα. Έτσι. Ναι. Δηλαδή είναι στις 99. Ναι. Εμένα. Ίσως και με άλλα. Μην μας σποιλάρεις που είναι το Beer and bread το δικό σου. Θα σποιλάρω μόνο αν δεν έπιασε. Λοιπόν, το Beer and Bread είναι ένα πολύ ενδιαφέρον παιχνίδι για 2. Δεν λέω. Να πω την αλήθεια, θέλω και άλλα plays. Το εκτίμησα, μου έκατσε λίγο στραβά μερικά πραγματάκια του. Παρ' όλα αυτά, όσο ξέρεις τι γίνεται, φέτος φτιάχνοντας τη λίστα μου, κατάλαβα κάτι. Όσο περισσότερα χρόνια ασχολούμαι και όσο περισσότερο κάποια παιχνίδια, πώς να το πω, οριμάζουν μέσα μου, δηλαδή ακόμα δεν κάνω απαραίτητα και δεύτερο και τρίτο play, εννοώ να κάνω και άλλα plays, όχι δεύτερο και τρίτο, εντάξει. Όσο οριμάζει όμως μέσα μου, η σκέψη και η σύγκριση με άλλα παιχνίδια με κάνει να το εκτιμώ τον τρόπο που χρησιμοποιεί τους μηχανισμούς και με έκανε να προσπεράσει πολλά άλλα παιχνίδια για να φτάσει εδώ. Έχει πολύ ενδιαφέρον μηχανισμό. Ναι. Εντάξει, έχει μηχανισμό που το έχουμε δει σε πολλά παιχνίδια που χρησιμοποιεί την κάρτα με 3 διαφορετικούς τρόπους. Υπάρχουν και άλλα παιχνίδια που το κάνουν. Απλά κάνει αυτό το λεγόμενο, σαν να λέμε λίγο το I split you choose, δηλαδή κάνουν ένα drafting οι 2 παίκτες. Ναι, μεταξύ τους, ναι. Έχει πάρα πολύ ενδιαφέροντες μηχανισμούς. Μαζεύουμε κλασικά resources, προσπαθούμε να φτιάξουμε μπύρες και ψωμιά. Κάνεις και set collection, έχουν και ιδιότητες οι κάρτες. Κάποιες χρονιές υπάρχει παραγωγή, κάποιες υπάρχει ξηρασία. Πάρα πολύ ενδιαφέρον παιχνίδι, πάρα πολύ μ' άρεσε. Σίγουρα θέλω και άλλα plays. Πρέπει να έχεις ισορροπία στο σκορ. Ναι, σωστό, πολύ σωστό. Ναι, γιατί μετράει το μικρότερο σκορ. Το μικρότερο σκορ από αυτά που έχεις κάνει, γιατί έχεις 2-3 διαφορετικά tracks, να το πω έτσι, που μαζεύει σκορ. Και ήταν καλό. Δηλαδή, και είναι αυτό που λέω και θα το πω και πιο πάνω και σε άλλα παιχνίδια. Όσο περισσότερο, ας πούμε, στη σκέψη μου ορίμασαν, τα εκτίμησα περισσότερο. Να το ξαναπαίξω. Βεβαίως. Λοιπόν, οπότε 99 Beer and Bread. 99 Beer and Bread. Για να πάμε. 98. Ένα party game. Το οποίο είναι στα top party games παγκοσμίως. Είναι το Just One. Α, τι ωραίο παιχνίδι. Ναι. Είναι το Just One. Το οποίο είναι ένα πολύ κλασικό παιχνίδι με λέξεις που. Γελάει ο Γιάννης γιατί το είχαμε παίξει μαζί με το Σοφίτα. Και με το Σοφίτα. Shout out στο Σοφίτα. Θα πούμε πολλά shout out. Μάλλον, προφανώς. Και με τον Πάνο το Μαχαιρά ήμασταν μαζί. Ναι, μπράβο, και με τον Πάνο ήμασταν. Shout out και στον Πάνο και το παίξαμε και στη Γιάφκα. Στη Γιάφκα και είχαμε βγάλει πολύ χαβαλέ. Όπου ο ένας λέει ένα νούμερο, ας πούμε, το οποίο το νούμερο αντιστοιχεί σε μια λέξη. Δεν ξέρει όμως ποια λέξη είναι και οι υπόλοιποι πρέπει να γράψουν μία λέξη που να την περιγράφει. Και τις γυρνάνε και πρέπει να τη βρει. Αλλά άμα πριν τις γυρίσουν, άμα μεταξύ τους δουν ότι έχουν κάποια ίδια, αυτές βγαίνουν εκτός. Οπότε εκεί μέχρι να καταλάβει ο άλλος τι λέξη είναι. Οπότε πέφτει πολύ γέλιο. Είναι ένα party game που νομίζω, κατά τη γνώμη μου, ότι πρέπει όλοι να έχουν τη συλλογή τους. Είναι πολύ καλό. Ναι, φθηνό είναι, στα ελληνικά είναι, παιδιά. Έχει πολύ πλάκα. Δηλαδή, καμιά φορά λες, ρε παιδί μου, είναι too obvious αυτό που θα γράψω. Ναι. Να μην το γράψω, γιατί θα το γράψει κι άλλος. Στο τέλος δεν το γράφει κανένας. Ναι. Και τελικά δεν μπορείς να βρεις τη λέξη. Ναι, και στο τέλος δεν βρεις κι άλλος τη λέξη. Γιατί όλοι έχουν γράψει ψαγμένα πράγματα. Ναι, ξέρεις. Ακριβώς. Ωραίο. Άρα, νούμερο 98, Just One. Ωραία. Νούμερο 98. Ένα παιχνίδι το οποίο πέρσι για μένα ήταν στη θέση 62. Έπεσε 36 θέσεις. Έπεσε πολύ. Κοίταξε, με αυτά που μπήκανε, το 36 τελικά δεν είναι πολύ. Άμα μπήκαν 25 καινούργια, οπότε. Παρ' όλα αυτά, ένα παιχνίδι που αγαπάς πάρα πολύ εσύ.
Το έχουμε παίξει μαζί πρώτη φορά. Ναι, εσύ μου το δείξες επίσης. Roll and Ride. Fleet the Dice Game. Fleet. Ναι. Fleet. Πάρα πολύ ωραίο roll and ride παιχνίδι. Με ψαροκάικα. Κάπου εδώ είναι. Εδώ είναι, πίσω το κεφάλι. Παιχνίδι έχουμε τα ψαροκάικά μας εκεί, προσπαθούμε να κάνουμε τις ψαριές μας. Αναπτύσσεσαι, ανάλογα τι θες να κυνηγήσεις, αναπτύσσεσαι σε διάφορες κατηγορίες. Ξέρω εγώ, πας για αστακούς, πας για καβούρια, ξέρω τι έχει εκεί πέρα. Πολύ ωραίο, κάνεις πάρα πολύ ωραίους συνδυασμούς. Μια ομάδα η οποία φτιάχνει roll and ride παιχνίδια και έχει πάρα πολύ καλή παράδοση. Ναι. Να πω στα πιο, ας πούμε, πώς να το πω, λίγο πιο βαριά roll and ride παιχνίδια, σε εισαγωγικά, έτσι. Ναι. Πιο gaming. Ναι, δηλαδή ένας gamer θα το ευχαριστηθεί. Γιατί ρε παιδί μου έχει σκέψη, έχει κόμπο να κάνεις. Δηλαδή δεν είναι ένα απλά γυρνάει ένα ζάρι, βάζω ένα. Ναι. Παίζει πολύ σημαντικό ρόλο πάρα πολλές φορές το τι ζάρι θα αφήσω στον αντίπαλο, τι θα κρατήσω εγώ. Δηλαδή εκεί είναι που μπαίνει το gaming στοιχείο. Και μπορείς να κάνεις πολύ ωραία κόμπο. Ναι. Δηλαδή, ειδικά σε εκείνη τη φάση που βγαίνουν και οι ψαριές και μαζεύεις πολύ πράγμα, ας πούμε, και το ευχαριστιέσαι. Είναι εκείνο το συναίσθημα που σε ικανοποιεί, ρε παιδί μου. Λες, ναι, το έκανα και δουλεύει. Δηλαδή, γιατί ουσιαστικά κάνεις μια μηχανή που πρέπει να δουλέψει. Ναι. Νούμερο 98 λοιπόν, Flip the Dice Game. Δεν μιλάω. Λοιπόν, ήρθε η ώρα, νούμερο 97, για το πρώτο βαρύ παιχνίδι της λίστας. Fantasy Flight Games, Eldritch Horror. Αρχίσαμε τα Κθούλου. Λοιπόν, Eldritch Horror. Το Eldritch Horror το έχουμε παίξει αρκετές φορές πλάκα-πλάκα, αν και έχω χρόνια να το παίξω. Ήταν από τα πρώτα παιχνίδια που είχα παίξει όταν ξεκινούσες. Νωρίς, όταν είχα ξεκινήσει το χόμπι, το είχαν οι φίλοι μου Γιάννης και η Ιωάννα και είχαν και expansion και τα λοιπά. Και εγώ ήμασταν με αυτό, έτσι. Και μπορώ να πω ότι με έβαλε σε έναν έτσι διαφορετικό κόσμο. Νομίζω μετά πήρα το Mansions, μετά από αυτό. Και μ' άρεσε πάρα πολύ γενικά το παιχνίδι. Δεν μ' αρέσει τόσο όσο το Mansions, γι' αυτό είναι και τόσο χαμηλά. Αλλά είναι και χαμηλά γιατί έχω να το παίξω και χρόνια. Αλλά κατάφερε να μπει στην εκατοστάδα. Γιατί είχε πολύ ενδιαφέροντα πράγματα στο συνεργατικό που είχαμε κτλ. Επίσης είχε το εξής αστείο, ότι μπορούσες, ρε παιδί μου, εκεί που έχεις φουλάρει, έχεις γεμίσει, έχεις πάρει όπλα, έχεις πάρει το ένα, έχεις πάρει το άλλο, και να σκάσει κάτι εκεί που είσαι, ξέρω εγώ, στη χώρα που είσαι και ξαφνικά χάνεις, ξέρω εγώ. Okay. Ναι, είχε και αυτό, αν και μπορούσε να συνεχίσει μετά, ρε παιδί μου, με άλλο χαρακτήρα, ξέρω κτλ. Αλλά όλα αυτά τότε που το είχα παίξει μου είχαν τρικάρει πολύ και μου φαινόταν πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Και ακόμα, παρόλο που το έχω να το παίξω χρόνια, άνετα αν μου το βγάζουν στο τραπέζι, θα περνούσα καλά όπως περνούσα και τότε. Έτσι, απλά, εντάξει, από τότε έχουν βγει και άλλα παιχνίδια και ξεκίνησα να μεγαλώνω τη συλλογή μου, οπότε γι' αυτό το έχω λογικό να βάλει πέφτει εκεί. Αλλά σαν μια νοσταλγία, το νούμερο 97, Eldritch Horror. Μάλιστα, πάμε κάτι σε τελείως διαφορετικό τώρα. Νούμερο 97. Ένα παιχνίδι που πέρσι ήταν εκτός κατοστάδας. Ένα real-time παιχνίδι. Όχι αυτό το real-time που... Όχι. Το Rush MD. Μπράβο ρε, το πέτυχες ρε θηρίο. Rush MD. Να δω πώς θα πετυχαίνω. Το Rush MD είναι ένα παιχνίδι real-time που έχει να κάνει με τη διαχείριση ενός νοσοκομείου. Είμαστε γιατροί και νοσηλευτές μέσα σε ένα νοσοκομείο, έρχονται οι ασθενείς και είναι worker placement και τοποθετούμε τον εργάτη μας, ο οποίος είναι μία κλεψίδρα, πάνω στις θέσεις για να κάνει το action. Υπάρχουν κλεψίδρες που είναι οι νοσηλευτές και οι νοσηλεύτριες και υπάρχουν κλεψίδρες που είναι οι γιατροί. Έχω το Kitchen Rush εγώ. Okay. Και επίσης να πούμε ότι είναι και Έλληνας σχεδιαστής αυτό. Ναι, βέβαια. Ο Κοκκίνης. Μπράβο. Δεν θέλω να ξεχνάω, sorry. Και ο Τούρτσι δεν είναι. Σε αυτό είναι ο Τούρτσι. Ο Τούρτσι είναι στο Kitchen Rush. Δεν ξέρω αν είναι στο Rush MD. Θα μας πείτε στα comments. Ναι. Δεν πειράζει. Πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι. Το πολύ ωραίο που έχει, που δεν έχει ας πούμε το Kitchen Rush, είναι ένα dexterity στοιχείο. Έχει αρκετό dexterity.
Δηλαδή, την τσιμπίδα. Έχεις την τσιμπίδα και πιάνεις. Αυτή η τσιμπίδα. Για παράδειγμα, να κάνεις το χειρουργείο κλπ. Έχει τρώει χρόνο φυσικά. Ναι, εννοείται. Έτσι, μέχρι να πιάσεις το. Ας πούμε, και όσο πιο δύσκολο είναι το χειρουργείο, τόσο πιο δύσκολα είναι και τα πράγματα. Δηλαδή, αν κάνεις για παράδειγμα εγχείρηση και κάνεις ορθοπαιδική εγχείρηση που έχει να κάνει με κόκαλα, το κόκαλο είναι εύκολο να το πιάσει τσιμπίδα. Έχει ίσιο μέρος. Ας πούμε, η καρδιά που είναι το πιο δύσκολο χειρουργείο, επειδή είναι πολύ στρογγυλεμένη, δεν είναι εύκολο να την πιάσει με την τσιμπίδα, αλλά σε δυσκολεύει. Είναι πιο δύσκολο το χειρουργείο. Είναι πολύ καλό ο τρόπο που το έχουν σκεφτεί και το έχουν κάνει. Έχει τις σύριγγες, όπου μέσα βάζεις τα διάφορα στοιχεία για να κάνεις. Δηλαδή, ανοίγεις τη σύριγγα και τη γεμίζεις με την τσιμπίδα μέσα με τα διάφορα φάρμακα που πρέπει να τη δώσεις. Όλα αυτά τα κάνεις ενώ τρέχει ο χρόνος. Ενώ τρέχει ο χρόνος. Ναι, αυτό είναι το πιο ωραίο απ' όλα και έχει πολύ χαβαλέ. Και επίσης αρέσει πολύ στην Τάνια. Στη γυναίκα μου και, θυμάμαι, μου το έχεις πει, ναι. και το παίζουμε και μαζί και χαίρομαι πολύ γι' αυτό. Θα το παίξουμε μια τετράδα. Ναι, θέλει. Θα γίνει χαμός. Η Άννα, η Τάνια, εσύ και εγώ. Ναι. Τέλεια. Νούμερο 97 λοιπόν, RAS MD. Ωραία. Συνεχίζουμε. Νούμερο 96. Αχ, νούμερο 96 είναι το guilty pleasure μου. Λοιπόν, έχω ξαναμιλήσει σε βίντεο για αυτό το παιχνίδι. Το είχα βάλει νομίζω στα βίντεο που έχω να παίξω χρόνια, που είχα κάνει με το Γιάννη στο κανάλι. Ναι. Λοιπόν, είναι ένα card game. Ωραία. Το οποίο δεν θέλει κανένα να το παίξει μαζί μου. Η μόνη μου ελπίδα είναι ο Γιάννης, δηλαδή. Δεν το έχω πει. Νομίζω ξέρω ποιο λες. Ποιο? Arboretum. Μπράβο, αυτό. Που δείχνει το δέντρο απ' έξω. Μπράβο. Λοιπόν, το οποίο δεν θέλω να το πουλήσω. Δεν θέλω να το δώσω, ρε παιδί μου. Γενικά μου αρέσει τόσο πολύ αυτό το παιχνίδι. Όχι ότι γενικά πουλάω, αλλά τέλος πάντων, δεν έχει σημασία. Λοιπόν, αλλά δεν το παίζει κανένας μαζί μου, γιατί σε όποιον το έχω δείξει, μέχρι στιγμής δηλαδή, του φαίνεται πάρα πολύ δύσκολο. Βαρύ για καρτοπέχνιδο. Βασικά, νομίζω όχι μόνο αυτοί που παίζουν μαζί σου, οι φίλοι σου. Νομίζω ότι οι περισσότεροι στο BGG το λένε αυτό. Ναι. Ότι για το θεωρητικά, όταν παίζει καρτοπέχνιδο, ρε παιδί μου, και είναι ένα παιχνίδι με λίγες κάρτες σε ένα μικρό κουτί, περιμένεις κάτι πιο ανάλαφρο. Και λένε ότι είναι πάρα πολύ σκληρό, είναι σφιχτό παιχνίδι. Είναι σκληρό, είναι και σκληρό από την άλλη μεριά. Δηλαδή ότι. Από τη στρατηγική. Ότι πας και μπορείς να μπλοκάρεις και τον άλλον. Ξέρω, έχει take that. Έχει. Όχι πολύ, αλλά έχει. Το οποίο μπορεί όμως να. Δηλαδή. Έχει σημασία και τι κάνει και ο άλλος κτλ. Αλλά δεν ξέρω, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Μου αρέσει πάρα πολύ και δεν βρίσκω παρέα να το παίξω. Εδώ είμαι λοιπόν, Δημήτρη. Είμαι εδώ για σένα. Ευχαριστώ, Γιάννη. Λοιπόν, οπότε να πούμε κάποια πράγματα για το Arboretum. Είναι, στην ουσία φτιάχνεις μια συστοιχεία από δέντρα κάτω, που γίνεται με συγκεκριμένο τρόπο, πρέπει να είναι με αύξοντα αριθμό. Έτσι. Δηλαδή έχει σημασία αν ξεκινάει από το 1 και καταλήγει στο 8, σου δίνει περισσότερους πόντους παράδειγμα όλη αυτή η συστοιχεία σου. Αν είναι η συστοιχεία από το ίδιο είδος δέντρου. Λίγο μια ιδέα για να πάρετε τώρα σας δίνω, έχει και άλλα πραγματάκια μέσα. Δεν είναι τόσο δύσκολο όσο φαίνεται, αλλά για κάποιο λόγο σε άλλους φαίνεται δύσκολο. Ίσως επειδή έχω τώρα την εμπειρία με τα επιτραπέζια και τα λοιπά, ρε παιδί μου, εμένα μου φαίνεται normal. Αλλά είναι όντως ένα λίγο πιο involved καρτοπέχνιδο σε σχέση με τα υπόλοιπα. Μπορεί να έχει να κάνει καθαρά με το τι περιμένεις. Ναι. Δηλαδή, αυτό το πιστεύω και για άλλα παιχνίδια. Δηλαδή, μπορεί να περιμένεις κάτι άλλο και να σου βγαίνει κάτι άλλο και γι' αυτό να ξενερώνει πολλοί κόσμος. Μπορεί. Έτσι, πάντως έχει ίδια λογική. Δηλαδή, έχεις μια στίβα με σκάρτα, παίρνεις μια κάρτα, μπορείς να πάρεις και μια κάρτα. Έχει διάφορα τέτοια πράγματα και έχουν πολλά, αλλά ο τρόπος που σκοράρεις είναι πολύ ιδιαίτερος και γι' αυτό μου αρέσει. Εντάξει. Οπότε, guilty pleasure, νούμερο 96, Arboretum. Ωραία. Από την άλλη φορά που έχουμε μιλήσει γι' αυτό, κατηδίαν, από την προηγούμενη φορά δηλαδή με έχει συντριγκάρει που θέλω να το δοκιμάσω. Ναι. Και πρέπει να έχει πολύ ωραία εικονογράφηση. Σε ευχαριστώ, Γιάννη. Με πολύ παράπονο το είπε. Πεπισμένος. Λοιπόν, νούμερο 96. Ένα παιχνίδι το οποίο πέρσι βρισκόταν στη θέση 45. Έκανε μια πτώση 51 θέσεις. Ωραία, φίλε. Πολλές. Για πες. Ίσως έχει να κάνει με το γεγονός ότι δεν το έπαιξα καθόλου πέρσι. Δηλαδή τη χρονιά που πέρασε. Δεν με βοηθάς για να το βρω όμως, πες και κάτι άλλο. Είναι αρκετά fun παιχνίδι. Deck building. Όχι, με τίποτα δεν το έχω. Είναι το Clank. Το Clank. Το κλασικό όμως Clank, το deck building adventure. Πολύ χαβαλεδιάρικο deck building. Δεν είναι για να το πάρει στα σοβαρά, ξεκάθαρα. Δηλαδή είναι από αυτά τα παιχνίδια που
ναι, οκ, θα κάτσω ρε παιδί μου, θα είμαι ανταγωνιστικός, θα παίξουμε για να κερδίσω. Ναι. Αλλά δεν είναι από αυτά που θα στύψω το μυαλό μου και θα βρω την τέλεια στρατηγική για να καταφέρω να σε κερδίσω. Δηλαδή, μπαίνω μέσα. Θα κάνω φασαρία. Θα αρπάξω ό,τι προλαβαίνω. Μπορεί στον δρόμο να σου κλέψω κάτι. Δηλαδή. Και ξέρεις τι, αυτή τη φορά αποφασίζω ότι θα μπω και θα βγω γρήγορα. Ναι. Σε άλλο play μπορεί να το πας πιο αργά. Δηλαδή είναι αυτό. Είναι το light-hearted παιχνίδι. Και είναι του δημιουργού του Dune Imperium, αν δεν κάνω λάθος. Δεν το θυμάμαι. Νομίζω ότι έχω δίκιο. Δεν είμαι σίγουρος. Παρ' όλα αυτά είναι αυτό. Δηλαδή είναι ένα χαβαλεδιάρικο παιχνίδι. Μ' αρέσει αρκετά όταν παίζω, δηλαδή το ευχαριστιέμαι. Έχει πλάκα, αλλά δεν είναι για να το πάρεις πολύ στα σοβαρά. Δεν το έχω παίξει. Αλήθεια. Είναι αλήθεια, ναι. Κι όμως. Και όμως δεν έχω παίξει Clank, ναι. Ναι. Δεν έχει τύχει. Το έχει ο Γιάννης κάτω. Νομίζω θα σας αρέσει. Το έχει ο Γιάννης κάτω στην Πάτρα, αλλά δεν το έχουμε δοκιμάσει ποτέ. Ήταν στην περίοδο που ήταν τα πρώτα του παιχνίδια και απλά ερχόντουσαν συνέχεια καινούργια παιχνίδια και δεν μπήκε ποτέ στη λίστα για να παιχτεί. Ναι. Μάλιστα. Νούμερο 96 λοιπόν, Clank. Ωραία. Λοιπόν, νούμερο 95. Είναι ένα παιχνίδι. Ψιλοφαίνεται εδώ κάτω. Ήταν στις επιλογές της Άννας. Είναι το Chai. Το Chai. Λοιπόν, ναι. Έχουμε ξαναμιλήσει για αυτό το παιχνίδι. Είναι ένα ωραίο set collection παιχνιδάκι. Με πάρα πολύ φανταστικά περιεχόμενα. Εισαγωγικό. Μπορεί να το παίξει οποιοδήποτε, αν το εξηγήσεις. Και είναι πολύ καλό εισαγωγικό στο να τον εισάγεις και σε διάφορους μηχανισμούς που μπορεί, ας πούμε, να βρει σε πιο βαριά, ας πούμε, ή medium επιτραπέζι αργότερα. Να πάρει μια γεύση, ας πούμε, πώς είναι. Component art είναι φανταστικό. Σαν παιχνίδι, σαν εισαγωγικό παιχνίδι είναι φανταστικό. Δεν ξέρω αν παίζει να υπάρχει ακόμα. Πάντως, αν βρείτε σε καλή τιμή την έκδοση, την Deluxe, και σας αρέσει το θέμα του και τέτοιου είδους παιχνίδια, τσιμπήστε το. Μου το έχεις πουλήσει πολύ αυτό το παιχνίδι. Σου έχω πουλήσει πολλά παιχνίδια. Βασικά είναι ο τρόπος που μιλάω, νομίζω. Λοιπόν, οπότε νούμερο 95. Καλά, δεν το είπα, 95. Chai. Σωστά. Λοιπόν, και τώρα θα κάνω ένα μικρό spoiler. Η λίστα μου από εδώ και πάνω, δηλαδή η σημερινή από το 95 μέχρι το 91, είναι όλα καινούρια παιχνίδια. Παιχνίδια που τα έχω παίξει τώρα. Ναι. Δεν υπήρχαν δηλαδή πέρσι καθόλου. Και ξεκινάμε με το πρώτο. Ακόμα ένα παιχνίδι που μου έχεις δείξει εσύ. Και αυτό νομίζω επαναλαμβάνεται αρκετά εδώ. Ναι, λοιπόν, ακόμα ένα παιχνίδι που μου έχεις δείξει εσύ. Στρατηγικό παιχνίδι αυτή τη φορά. Του αγαπημένου Βλαδίμηρου. Μεσίνα. Μπράβο. Μεσίνα 1347. Καλά το πας. Καλά το πας. Πολύ ωραίο στρατηγικό παιχνίδι, το Μεσίνα. Τώρα τι να πρωτοπώ για αυτό το παιχνίδι. Το σκηνικό του... Έχει πράγμα, εντάξει. Ναι. Έχει. Είναι medium. Ναι, είναι medium. Δεν είναι πολύ βαρύ. Έχει μια πολύ ωραία λογική στο πώς θα επιλέξεις πού θα πας και τι θα κάνεις με τους εργάτες σου, ας πούμε. Ναι. Δηλαδή, βασικά στην αρχή τους βάζεις στους εργάτες και μετά ξαπλώνουνε. Μπράβο. Δείχνει, ρε παιδί μου, ότι έγινε exhausted, ότι χρησιμοποιεί το. Ναι, και από εκεί και μετά το μετακινείς πάνω. Μπράβο. Και τον πάνω στο map. Υπάρχει ένας χάρτης, ανοίγουν συνεχώς καινούριες. Καινούργια tiles σε κάθε γύρο. Καινούργια tiles, ας πούμε. Μπράβο, υπάρχουν καινούργια πράγματα να κάνεις. Μεγαλώνει λίγο ο χάρτης δηλαδή με καινούργια tiles. Υπάρχουν στόχοι που προσπαθείς να κυνηγήσεις για να πάρεις. Πολύ ενδιαφέρον παιχνίδι, πάλι resource management. Εντάξει, έχει αυτό, εμένα μου άρεσε γιατί έχει και τη θεματικότητά του. Δηλαδή, γιατί ρε παιδί μου πας, υποτίθεται στο χωριό που υπάρχει πανόλη. Ναι. Υπάρχει πανόλη. Πανούκλα, δεν ξέρω. Και πας να σώσεις τους χωρικούς που είναι εκεί, να τους φέρεις στην έπαυλή σου και να τους βάλεις και να δουλέψουν. Για να σε βοηθήσουν και στην έπαυλη, ρε παιδί μου, να βγάλουν και μερικά, αλλά άμα πας, ας πούμε, και δεν καταφέρεις να τους σώσεις, πεθαίνουν, ας πούμε, στο τέλος του γύρου. Έτσι. Ακριβώς. Ναι, δηλαδή υπάρχει και αυτό το στοιχείο. Ναι, πολύ ενδιαφέρον. Αν παλέψεις την πανόλη, ανεβαίνεις στα μάτια τους σε δημοτικότητα. Ναι. Και τους βοήθησες, ας πούμε, με την πανόλη, την έδιωξες, ας πούμε. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον αυτό ότι, ξέρεις τι,
παίρνω εργάτες. Κάνω τη δουλειά, αυτό που λες, αλλά πρέπει να τους προσέχω κιόλα. Ναι. Πρέπει να έχω το νου μου. Δεν ξέρω, μ' άρεσε πολύ ιδιαίτερο, πολύ τέτοιο. Να πω κάτι εδώ, έτσι, ένα hot take για το παιχνίδι το συγκεκριμένο. Δεν νομίζω ποτέ να κάνει μπαμ να φύγει ψηλά. Όχι, για μένα. Είναι από αυτά τα επιτραπέζια για μένα σχεδιαστών όπως είναι ο Βλάντιμιρ Σούτσι. Που ρε παιδί μου είναι ένα επιτραπέζιο που πιστεύω και αυτός ότι δεν είχε βάλει στόχο να φτάσει τόσο ψηλά, αλλά ήθελε να το κάνει. Είναι κάτι διαφορετικό, ρε παιδί μου. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν είναι καλό. Δεν είναι κακό παιχνίδι. Είναι πολύ καλό. Απλά είναι αυτό ότι ξέρεις, νομίζω ότι θα κάνει το ξεπέταγμα, ρε παιδί μου. Αλλά είναι ένα τιμιότατο. Είναι το θέμα του λίγο ιδιαίτερο. Έτσι. Σωστό. Είναι, δηλαδή και για κάποιους μπορεί να είναι αποτρεπτικό το θέμα. Ναι. Μπορεί. Νούμερο 95 λοιπόν, Μεσίνα 1347. Ωραία. Λοιπόν, νούμερο 94. Νούμερο 94 είναι ένα παιχνίδι που θυμάμαι ότι το είχα δει από τον Ρόντινι Σμιθ. Τότε και μου είχε κάνει πολύ εντύπωση, μου άρεσε πολύ. Είδα και ένα playthrough που έκανε μετά, μου άρεσε ακόμα περισσότερο και είναι το Tiny Towns. Το Tiny Towns. Το είχε περάσει από τα χέρια του Γιάννη και σε κάποια φάση, γι' αυτό το ξέρει. Το έχω παίξει αρκετές φορές αυτό το παιχνίδι με άλλα άτομα. Μια φορά το έχω δοκιμάσει solo. Καλά, ούτε καν δεν υπάρχει το solo για μένα σε αυτό το παιχνίδι. Αυτό το παιχνίδι είναι για να είσαι με 4-5 άτομα και να κάνετε χαβαλέ. Αυτό που μου άρεσε αυτό το παιχνίδι είναι που προσπαθείς να χτίσεις, ρε παιδί μου, πώς να το πω. Ένα μικρό χωριό. Μικρό χωριό, βάζεις πηγάδια. Μια μικρή πόλη, tiny town. Βάζεις φάρμα, βάζεις εργοστάσιο, ξέρω κτλ. Και πρέπει να τα βάλεις με το σχήμα που σου δείχνει η κάρτα. Δηλαδή, αν είναι σχήμα τέτρις πάλι πολυόμινο, και πρέπει να βάλεις τα κυβάκια που χρειάζονται για να φτιαχτεί αυτό το σπίτι πάνω στο grid που έχεις. Αλλά το θέμα είναι ότι κάθε φορά για να πάρεις υλικό αποφασίζει ένα τι υλικό θα πάρθει και το παίρνουν όλοι. Έτσι, δεν έχουν δικαίωμα να πάρουν κάτι άλλο. Θα τους πεις, ξέρω εγώ, γυαλί θα πάρουν. Τούβλο θα πάρουν. Πολύ interaction έχει. Πάρα πολύ interaction έχει το παιχνίδι και δεν του φαίνεται. Στην αρχή νομίζεις είναι πολύ παιδικό. Και καταλήγεις. Ναι, σου φαίνεται για παιδικό στην αρχή, αλλά δεν είναι. Καταλήγεις μετά στο τέλος να σου λέει ο άλλος, ξέρω εγώ, τούβλο, όχι τούβλο. Τι να το κάνω. Τούβλο, τι να το κάνω και καταλήγεις να έχεις κάτι άχρηστα πραγματάκια εδώ πέρα και να χάνεις. Πάρα πολύ ενδιαφέρον είναι που βάζεις τα κυβάκια. Όταν σχηματίσεις το σχήμα είναι σαν να συμπιέζονται και βγαίνει το κτίριο σε ένα σημείο. Και το βάζεις σε μία από αυτές τις θέσεις. Μπράβο. Πολύ ενδιαφέρον παιχνίδι. Θα το έλεγα, είναι εισαγωγικό παιχνίδι. Το έχω παίξει και είμαι καινούργιος. Ναι. Δεν έχουν κανένα πρόβλημα. Και εγώ με τα αδέρφια μου είχαμε παίξει που δεν είναι του επιτραπεζιού ιδιαίτερα. Και όλοι το πιάσαν αμέσως. Έχει χαβαλέ, δεν ακούγεται πάρα πολύ. Έχει βγάλει κάτι expansion, δεν έχω ασχοληθεί, παιδιά. Έχω μόνο το βασικό. Το Villagers και ένα ακόμα. Και ένα ακόμα έχουν πει ότι προσθέτουν κάποια πραγματάκια. Αν θέλετε να το τσεκάρετε, είναι. Εντάξει, εξαιρετικά τίμιο έτσι πως είναι. Δηλαδή, νομίζω ότι δεν του λείπει κάτι. Από τα αγαπημένα μου, ας πούμε, εισαγωγικά παιχνίδια. Ναι. Για να δείξω σε ένα καινούριο παίκτη. Οπότε, νούμερο 90. Τι έκανα. 94 Tiny Towns. Καλή επιλογή, Δημήτρη. Δεν θα πω όχι. Ευχαριστώ, Γιάννη. Λοιπόν, νούμερο 94. Και μια που μιλάμε για παιχνίδια τα οποία έχουμε παίξει μαζί, ακόμα ένα παιχνίδι που μου έχει δείξει εσύ. Ποιο είναι. Στοιχεία, δώσε. Θα σου πω ένα, νομίζω θα το βρεις αμέσως. Ναι. Είναι. Κόλλησα. Πώς λέγονται τα τέτοια. Μπαζοπέχνιδα στα ελληνικά, στα αγγλικά. Trick taking. Trick taking games. Trick taking που το έχουμε παίξει. Που μου το έχεις δείξει εσύ. Είναι το Cut in the Box. Μπράβο, θηρίο εσύ. Cut in the Box. Ναι. Το πήρα και εγώ μάλιστα από τότε που το παίξαμε. Πάρα πολύ ωραίο trick taking παιχνίδι. Επίσης, όπως είπα, καινούριο στη λίστα, δεν το είχα ξαναπαίξει. Εξαιρετικά ενδιαφέρον αυτό που κάνει. Δεν υπάρχουν χρώματα στο παιχνίδι. Νομίζω δεν υπάρχει άλλο trick taking game που να έχει. Ναι, πραγματικά. Δηλαδή, όσοι ξέρει ότι ακολουθάω το χρώμα, το trait, ξέρω εγώ πώς λέγεται στο παιχνίδι. Έπαιξε ο άλλος κούπες, θα παίξω κούπες. Έπαιξε ο άλλος τριφύλια, ξέρω, ας πούμε, με μια κλασική τραπούλα. Έπαιξε κίτρινο, κίτρινη κάρτα. Εδώ δεν υπάρχει αυτό. Όλες οι κάρτες είναι μαύρες και δηλώνεις εσύ τι είναι. Ναι. Έπαιξα ένα τριάρι και λέω αυτό το τριάρι είναι ένα κόκκινο τριάρι. Αναγκαστείτε και παίξτε όλοι κόκκινα. Και θα πεις, οκ, ρε φίλε, μπορώ να κατεβάσω ό,τι κάρτα θέλω και να πω ότι είναι κόκκινη. Ναι, αλλά οποτεδήποτε δηλώνεις ένα χρώμα και ένα νούμερο, υπάρχει ένα μικρό ταμπλουδάκι στη μέση, το οποίο το καπαρώνει στο συγκεκριμένο. Ας πούμε, λες, το 3 κόκκινο, τέλος. Δεν υπάρχει πια. Φανταστική ιδέα. Δηλαδή, αυτός που το σκέφτηκε, μπράβο του. Μπράβο, δηλαδή, φοβερή ιδέα.
Και το ταμπλουδάκι το ίδιο κάτω παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο γιατί μπορεί να σκοράρεις και από εκεί πόντους. Όταν κάνει σετάκια πολλά τέτοια μαζί. Συνεχόμενα, ναι. Συνεχόμενα. Επίσης, μου αρέσει πολύ που στην αρχή του γύρου, ανάλογα με τις κάρτες που έχεις στα χέρια σου, δηλώνεις πόσες μπάζες θα κερδίσεις. Μπράβο. Ναι. Λες, εγώ θα πάρω 3 μπάζες. Αν τα καταφέρεις, θα σκοράρεις και τα κυβάκια σου, αυτά που βάζεις στη μέση, τα σημαδάκια. Αν πάλι δημιουργήσεις ένα παράδοξο, και το παράδοξο δημιουργείται γιατί, ας πούμε, για παράδειγμα, έμεινα μόνο με τριάρια στα χέρια μου. Ναι. Όμως τα τριάρια καπαρώθηκαν όλα, σε όλα τα χρώματα. Δεν έχω να παίξω, άρα κόλλησα. Τι γίνεται τότε, συμβαίνει ένα παράδοξο και τελικά χάνω πόντους. Όσες μπάζες είχα κερδίσει, αντί να τις πάρω σε πόντους, τις χάνω σε πόντους. Ναι. Άρα θέλει πάρα πολύ καλή ισορροπία, πολύ ωραίο παιχνίδι, πολύ ωραίο trick taking, πολύ ιδιαίτερο. Όσο σας αρέσουν τα trick taking και δεν έχετε παίξει το συγκεκριμένο, πάρτε το οπωσδήποτε. Δηλαδή νομίζω θα αρέσει πάρα πολύ. Στο νούμερο 94, Cat in the Box. Ωραία. Πλησιάζουμε προς το 91. Λοιπόν, νούμερο 93 είναι το Τακενόκο. Δεν το έχω παίξει ποτέ. Λοιπόν, το Τακενόκο, αν θυμάμαι καλά, είναι ίσως από τα πρώτα 2 παιχνίδια που πήραμε την Άννα όταν ξεκίνησε το χόμπι. Είχαμε πάρει το Ticket to Ride το Europe και το Τακενόκο ή το Τακενόκο και το Ticket to Ride. Δεν θυμάμαι ποιο ήταν πρώτο. Θυμάμαι ότι είχαμε πάει στην Κάισα εδώ πέρα και αρχίσαμε να του λέμε ότι ψάχνουμε ένα πεντραπέζιο, είμαστε καινούργοι τέλος πάντων στον χώρο. Μας ρωτούσε πόσα άτομα παίζετε, ξέρεις και το ένα και το άλλο και μας πρότεινε αυτό. Τότε που το είχαμε παίξει στο Τακενόκο λοιπόν, το οποίο είναι ένα παιχνίδι που στην ουσία το αστείο είναι ότι υπάρχει ένα πάντα εκεί μέσα, ρε παιδί μου, και προσπαθεί να φάει όλα τα μπαμπού στον αυτοκράτορα, ξέρω εγώ, έχει ένα ψηλό θεματάκι μέσα που το διαβάζει και είναι σε κόμιξ μάλιστα, έχει πάρα πολύ πλάκα. Και εσύ έχεις διάφορες κινήσεις κατά το γύρο σου ή να βάλεις ένα καινούριο tile κάτω και να χτίσεις περισσότερο τον κήπο ή να βάλεις μπαμπού. Το μπαμπού εντωμεταξύ είναι 3D και βάζεις το ένα πάνω στο άλλο και αρχίζουν και μεγαλώνουν. Είναι πλαστικά. Ή να μετακινήσεις το πάντα ή να μετακινήσεις τον αγρότη. Ο αγρότης τα ποτίζει και μεγαλώνουν, το πάντα τα τρώει. Ωραία. Οπότε γίνεται και ένα interaction, πάει και σου τρώει μπαμπού κτλ. Και εσύ προσπαθείς όλο το παιχνίδι να βγάλεις παραγγελίες. Έτσι. Παραγγελίες που σου λένε, ξέρω εγώ, τα τάδε μπαμπού, τα τάδε tiles να είναι ενωμένα μεταξύ τους με το ίδιο χρώμα. Έτσι έχει διάφορα τέτοια πράγματα. Όταν το είχαμε παίξει λοιπόν, γιατί είχε και ένα ζάρι που σου επηρεάζει τον καιρό. Άμα βρέχει, γίνεται αυτό. Άμα διάφορα. Λέγαμε με την Άννα, έχει πολλούς κανόνες, ξέρω εγώ, έτσι. Αλλά εννοείται ότι το είχαμε ευχαριστηθεί, το είχαμε λιώσει. Όταν το παίξαμε μετά από πολλά χρόνια, έτσι, που είχε μείνει ας πούμε, στη βιβλιοθήκη, έτσι είπαμε μια μέρα, γιατί δεν το βγάζουμε έτσι να το παίξουμε, να θυμάμαι. Παίξαμε, γουστάραμε φυσικά, μας άρεσε πολύ, αλλά λέγαμε, αυτό ήταν. Ναι, αυτό λογικό να συμβεί. Μας φάνηκε πολύ εύκολο, ας πούμε, μετά από τόσα χρόνια. Αλλά από ό,τι βλέπετε πιο κάτω έχω πολύ εισαγωγικά παιχνίδια. Επίσης, για να σας λέω ότι είναι το πρώτο παιχνίδι που πήραμε τότε που ξεκινήσαμε το χόμπι. Είναι ένα πολύ όμορφο παιχνίδι σαν εισαγωγικό για να το πείτε σε νέους παίκτες. Έχει πολύ ωραίο art, πολύ ωραίο θέμα, δείχνει πανέμορφο στο τραπέζι και είναι φθηνό, έτσι, να τα πούμε. Στα ελληνικά το είχαμε πάρει. Να πω κάτι. Έχω ακούσει λίγο διφορούμενες απόψεις. Ότι δεν είναι και τόσο εισαγωγικό. Ότι είναι λίγο πιο, δηλαδή όχι ότι είναι πολύ βαρύ, αλλά πάει ένα βήμα προς τα advanced επιτραπέζια. Δηλαδή κάποιος που είναι πολύ καινούριος μπορεί να τον πνίξει. Ποιο είχα πει πιο πριν, είχα πει το τσάι. Ναι. Είναι στην κατηγορία του τσάι που είχα πει πριν ότι σου εισάγει μηχανισμούς που θα τους βάλεις να σκέφτονται λίγο παραπάνω. Ναι, δεν είναι εντελώς εισαγωγικό, είναι όμως άνετα. Δηλαδή, άμα κάτσεις και το εξηγήσεις, νομίζω είναι βατό. Έτσι πιστεύω. Μόλις το έχω παίξει δηλαδή καινούριους, το πιάσαμε. Το πιάσαμε. Οπότε, νούμερο 93, Τακενόκο. Μάλιστα. Νούμερο 93 λοιπόν το δικό μου. Πάλι είπαμε είναι καινούριο στη λίστα. Το παίξαμε μαζί. Μου το έδειξε ο Δημήτρης ο ξενοδοχιάρης και το παίξαμε μαζί και μου άρεσε πάρα πολύ. Είναι το Piepmans. Είναι το παιχνίδι που μας έπιασες να παίζουμε με τα πουλάκια. Το καρτοπέχνιδο. Ναι. Ένα παιχνίδι με κάρτες, με πτηνά, set collection, αλλά έχει πάρα πολύ ωραίους και απλούς μηχανισμούς που όμως έχουν πολύ σημαντικό νόημα και
Και παίξαμε με 2 άτομα και ήταν εξαιρετικό το πώς σκεφτόσουν τι θα κάνει ο αντίπαλος, πώς θα το κόψω κλπ. Έχουμε κάποια πουλιά στα χέρια μας, τα οποία τα κατεβάζουμε σαν να λέγαμε σε 2 κλαδιά για να καθίσουν. Και είχαν νούμερα. Και όταν παίζεις μια κάρτα σε ένα κλαδί, εάν το σύνολο των πτηνών φτάνουν το μεγαλύτερο, ναι, δικαιούσε να το πάρεις. Okay. Και ουσιαστικά το κατεβάζεις μπροστά σου. Όταν τα κατεβάζεις μπροστά σου, έχουν χρώματα. Ρε παιδί με τα κίτρινα πουλάκια, τα πράσινα κλπ. Και ανάλογα στο τέλος γίνεται set collection και μαζεύεις. Ταυτόχρονα όμως υπάρχουν και κάποιες κάρτες με αυγουλάκια, όπου ανάλογα ποιο πουλί σηκώνεις, δηλαδή σήκωσες, ας πούμε, όταν ήταν να πάρεις κάτι, σήκωσες το δεύτερο στη σειρά πουλί. Δικαιούσε από τις κάρτες με τα αυγουλάκια να πάρεις τη δεύτερη κάρτα. Ναι. Άρα, εκτός το πιο πτηνό θα πάρω, σε κάποιο σημείο, τα αυγά είναι επίσης ποντινικής. Εάν για παράδειγμα έχει μια κάρτα που έχει, ας πούμε, 3-4 αυγά πάνω, που είναι πολύ πόντι, προσπαθείς να κάνεις έτσι τα κλαδιά, έτσι ώστε να τσιμπήσεις τη συγκεκριμένη κάρτα και να μην την προλάβει ο αντίπαλος. Και έχει πάρα πολύ ωραία στρατηγική. Επίσης. Και εμένα μου άρεσε για λίγο που το είδα, που παίζατε μέχρι, δηλαδή στα τελειώματα σας πέτυχε. Ναι. Μου φάνηκε και εμένα πολύ ενδιαφέρον. Ήταν πολύ καλό. Και επίσης τα πουλιά που μαζεύεις έχουν και άλλο τρόπο να σκοράρουν. Εκτός το πόσα έχεις, υπάρχουν και αρσενικά και θηλυκά. Αν έχεις και το αρσενικό και το θηλυκό, σκοράρουν εξτρά πόντους. Σαν να ζευγαρώνουν. Και ήταν φανταστικό. Δηλαδή, όταν το είδα στην αρχή, λέω τώρα θα παίξουμε με πουλάκια. Ένα μικρό card game ήταν και το όνομα μάλιστα είναι περίεργο. Λέγεται Piep Match. Ναι. Κάτι είναι γερμανικό, δεν ξέρω τι είναι. Και πλωνότανε πάντως, έπιανε χώρο στο τραπέζι. Ναι, έπιανε. Ναι. Αλλά ήταν πάρα πολύ ωραίο. Δηλαδή, βγήκε τόσο ωραία η παρτίδα και ήταν τόσο ωραία η σκέψη που υπήρχε από πίσω, το τι θα πάρω, τι θα αφήσω στον άλλον και πώς το κάνω. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Νούμερο 93 λοιπόν, Piep Match. Τέλεια. Μπορούμε να το δούμε αυτό. Ναι. Λοιπόν, θα το τσεκάρουμε. Λοιπόν, νούμερο 92. Νούμερο 92 είναι ένα παιχνίδι που έχουμε παίξει μαζί. Ωραία. Αλλά το έχουμε παίξει μαζί και με τον Πάνο από το Board Game Greeks και με τη Χαρά. Χαρισμίδη. Το It's a Wonderful World. Αυτό. Το It's a Wonderful World. Okay, το οποίο είναι ένα. Shout out και στη Χαρά και στον Πάνο. Ναι, το έκανα ήδη που τους ανέφερα. Λοιπόν, οπότε είναι ένα παιχνίδι το οποίο μ' άρεσε πολύ γιατί έχει πράγματα που μ' αρέσουν. Έχει, παιδί μου, engine building. Έχει engine building, έχει τα κυβάκια του, εκεί τα βάζεις, τα βγάζεις, ξέρω και τα λοιπά. Κάνεις εκεί πέρα τη μηχανή σου. Όμως αυτό που μου άρεσε πιο πολύ σε αυτό το παιχνίδι είναι το ότι πρέπει να προσέχεις τι κάνουν οι υπόλοιποι. Είναι πολύ σημαντικό να προσέχεις τι κάνουν οι υπόλοιποι, που εγώ δεν πρόσεχα. Έτσι. Αλλά είναι σημαντικό και όταν το συνειδητοποίησα μετά που τελειώσαμε το game, το εκτίμησα ακόμα περισσότερο. Και είναι κανονικά τους αγαπημένους μου μηχανισμούς, engine building, αν και είναι άλλος ο top αγαπημένος μου, θα καταλάβετε όταν φτάσουμε. Σταμάτα, βρε. Στο Everest. Τι είναι αυτό, βρε. Μη σποιλάρεις, βρε. Φτάνει. Δεν είπα κάτι. Λοιπόν. Είναι ένα πάρα πολύ καλό παιχνίδι. Δικαίως δηλαδή βρίσκεται γενικά ψηλά. Γενικά σαν παιχνίδι στις λύσεις για μένα. Θέλω περισσότερα plays. Γιατί είναι ένα παιχνίδι που θέλει λίγο εμπειρία να το κάνεις, ας πούμε, πώς να το πω, να το κατακτήσεις, ας πούμε, να το πω έτσι. Οπότε νούμερο 92, It's a Wonderful World. Είναι από τα παιχνίδια που δεν υπάρχει στη λίστα μου, δεν με ξετρέλανε. Θέλω σίγουρα να το ξαναπαίξω, θέλω να του ξαναδώσω κι άλλη ευκαιρία, γιατί εμένα λίγο με έχασε. Αλλά θέλω να του δώσω ευκαιρία, δεν θέλω να είμαι κακός. Λοιπόν, νούμερο 92. Ακόμα ένα καινούριο παιχνίδι που δεν το είχα παίξει. Πάλι από το φίλο μας τον Βλαντίμιρο. Το Βλαντιμίρ. Το Βλαντιμίρ Σούτσι. Περίμενε. Πράγκα Καπούτ Ρένι. Ως τώρα τα βρίσκεις, στη Ρίο είσαι. You're on fire. You were on fire, my man. Εδώ πόσα βρήκα από τα 10 που είπαμε. Ως τώρα πήγε καλά. Λοιπόν, το Πράγα λοιπόν είναι ένα παιχνίδι το οποίο κάνεις. Είμαστε στο Μεσαίωνα, υπάρχει μια πόλη, χτίζουμε σιγά σιγά αυτή την πόλη, χτίζουμε και τη γέφυρα για να περάσουμε και να είμαστε, ο βασιλιάς με το κάστρο του να είναι ενωμένο με την κοινότητα την υπόλοιπη κλπ. Πάρα πολύ ωραίο,
Πάρα πολύ ωραία κόμπο. Γενικά ο Βλαντιμίρ Σούτσι αγαπάει τα κόμπο στα παιχνίδια του και το δείχνει, δηλαδή βρίσκει τρόπους πολύ εφάνταστους να κάνει έτσι ωραία κόμπο. Ένα από τα εντυπωσιακά πράγματα του παιχνιδιού είναι ο μηχανισμός, το ροντέλ που έχει για να διαλέγεις τέτοιο. Είναι ένα γρανάζι που γυρίζει, που είναι όλοι οι μηχανισμοί, μάλλον τα action είναι πάνω και διαλέγεις το action και το παίρνεις και πάει αυτό και κουμπώνει στην τελευταία θέση, ας πούμε, δηλαδή από εκεί που το πήρες. Όσο λιγότερο χρησιμοποιούν κάποιοι παίκτες ένα action, αυτό οριμάζει και μπορεί να σου δώσει και extra bonus και τέτοια αν τελικά το χρησιμοποιήσεις. Πολύ έξυπνο παιχνίδι. Με χάνει λίγο η εικονογράφησή του. Δεν είμαι πολύ φαν αυτής της εικονογράφησης. Ναι. Δεν τρελαίνομαι. Ναι, κατάλαβα. Και ίσως χάνεσαι και λίγο πάνω. Ναι, είναι πολύ busy. Ναι, είναι πολύ busy. Ναι. Έχει πάρα πολύ πληροφορία που πιστεύω ότι αν ήταν λίγο πιο ξεκάθαρο θα ήταν και όχι μόνο σε μένα πιο ψηλά, γενικά πιο ψηλά. Ναι. Γιατί είναι ωραίο παιχνίδι. Λίγο με έχασε στο τέτοιο. Ναι. Στην εκτέλεσή του, στην εικονογράφησή του. Παρ' όλα αυτά, εξαιρετικό, πολύ μεστό, πολύ γεμάτο, ωραία εμπειρία παιχνιδιού, πολύ σκέψη και έχει και αρκετό ανταγωνισμό. Ναι. Έχει, γιατί το τι action θα προλάβω και τι ώρα θα το προλάβω παίζει πάρα πολύ καθοριστικό ρόλο στο παιχνίδι. Ωραία. Νούμερο 92, Πράγκα Καπούτ Ρένι. Ωραία. Πάμε για κλείσιμο. Τελευταίο παιχνίδι της λίστας. 91, νούμερο 91, είναι ένα παιχνίδι του Βλάντα Τσβάτιλ. Βλάντα Τσβάτιλ, κάπως έτσι, ναι. Λοιπόν, είναι νομίζω το πιο γνωστό του παιχνίδι. Αν και έχει κάνει πολλά διαφορετικά, ξέρω εγώ, σε είδη, έτσι. Αλλά το πιο γνωστό το Codenames. Είναι το Codenames, okay. Ναι. Party είναι το game. Codenames. Ίσως μαζί με το Just One που είπα. Τα πιο διάσημα. Ίσως είναι από τα πιο διάσημα που υπάρχουν αυτή τη στιγμή και νομίζω θα τολμούσα να πω και στην Ελλάδα. Δηλαδή το Codenames, εγώ το ξέρω από όταν ξεκίνησα να ασχολούμαι με τα επιτραπέζια. Το παίζαμε με την παρέα μου κάτω στην Πάτρα. Είναι εκεί ψηλά μαζί με το Dixit και με αυτά, ας πούμε. Ναι. Εντάξει, δεν χρειάζεται να πω πολλά πράγματα για το Codenames. Είναι νομίζω ένα φοβερό παιχνίδι. Πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι. Με λέξεις, έτσι, συνεργατικό. Έτσι, ναι, σε δύο ομάδες, χωρίζεσαι σε δύο ομάδες. Συνεργατικό, ανταγωνιστικό. Ανταγωνιστικό, αλλά παίζεις σε ομάδες. Παίζεις σε ομάδες, έτσι. Είναι ιδανικό για μένα να είστε εξάδα. Εξάδα και πάνω. Ναι, να είναι 3-4 άτομα η κάθε ομάδα. Η τετράδα δεν λέει, γιατί οι δύο κάθονται και πρέπει να δίνουν στοιχεία στους υπόλοιπους για τις λέξεις να τις βρουν. Οπότε πολύ για ωραίο. μένα εξάδα και πάνω. Πολύ έξυπνο παιχνίδι. Πολύ ωραίο συνδυασμός. Όσοι δεν το ξέρουν, υπάρχει ένα grid κάτω με κάρτες. Αυτές οι κάρτες αντιστοιχούν σε μια κάρτα που τραβάμε τυχαία. Δείχνει ποιες κάρτες από αυτές που είναι κάτω στο grid θεωρούνται δικές μας, θεωρούνται κατάσκοποι δικοί μας και είναι οι κωδικές τους ονομασίες και προσπαθούμε να δώσουμε στους συμπαίκτες μας να καταλάβουν με μία λέξη και ένα νούμερο πόσες από αυτές τις κάρτες είναι δικές μας, ταυτόχρονα όμως να μην γίνει too obvious και το καταλάβουν οι αντίπαλοι, γιατί αποκλείουν αυτόματα τα στοιχεία και ξέρουν για την ομάδα τους ποια είναι. Ναι. Πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι. Δηλαδή, αυτός ο Βλάντα. Ναι. Μεταξύ, είναι πολύ πλευρός, ρε παιδί. Ναι, φτιάχνει τρελά παιχνίδια διαφοράς μεταξύ τους, αλλά έχει φοβερή σκέψη από πίσω. Δηλαδή, είναι πανέξυπνοι οι μηχανισμοί που χρησιμοποιεί. Ακόμα και στα παιχνίδια που δεν εκτιμώ, κάποια δικά του, όπως με το Mage Knight. Ναι. Θα πέσω να σε φάνε από κάτι. Να πέσετε. Ναι. Παρ' όλα αυτά, καταλαβαίνω γιατί αρέσει τον κόσμο και καταλαβαίνω και τη σκέψη που έχει βάλει από πίσω. Δηλαδή, ο άνθρωπος είναι αλλού. Δηλαδή. Οπότε νούμερο 91, για να κλείσουμε αυτή τη δεκάδα, είναι από μένα, είναι το Codenames. Πάμε για το δικό σου κλείσιμο. Νούμερο 91 για μένα λοιπόν. Ακόμα ένα είπαμε καινούριο παιχνίδι. Και. Στοιχεία δεν έχω τίποτα. Έχεις. Ναι. Είναι το τελευταίο παιχνίδι που έπαιξες. Το τελευταίο παιχνίδι που έπαιξες. Α, μπήκε. Paladins of the West Kingdom. Όχι. Όχι. Καλά ρε, μετά το Paladins έπαιξες κι άλλο παιχνίδι. Ayla and something shiny. Ayla and something shiny. Ναι, να το. Εκεί είναι, απέναντι εκεί. Το χθες όταν θα δείτε το βίντεο έχει διαφορά με το χθες εγώ. Ναι, σωστό και αυτό. Η αλήθεια είναι αυτή. Λοιπόν, έχεις παίξει το μισό ως τώρα. Εγώ το έχω παίξει. Οπότε θα πούμε και δύο άποψεις. Ναι, είναι ένα campaign παιχνίδι. Είναι ένα story driven παιχνίδι. Υπάρχουν τρία διαφορετικά τέλη που μπορείς να επιτύχεις. Εγώ τα έχω δει όλα, έχω δει και το καλό τέλος, θα το πω έτσι.
Πανεύκολο παιχνίδι, Ναι, γελίο είναι. παιχνίδι. Είναι. Έχω κάνει και review στο κανάλι, στο Board Gaming 365. Μπορείτε να το δείτε. Στο προσωπικό μου, ας πούμε, κανάλι. Ναι. Θα αφήσουμε κανένα link στην περιγραφή. Ναι. Έτσι να δείτε περαιτέρω. Δεν υπάρχουν spoiler για το παιχνίδι. Πανεύκολο στους κανόνες του. Είναι αστείο, δηλαδή και εδώ το βλέπεις, έχει και την εικονογράφηση αυτή με τη λαγουδίνα που είναι, ας πούμε, η Έιλα. Λες τι παιδικό παιχνίδι είναι αυτό. Και συνεχίζει να είναι παιδικό στους μηχανισμούς του, γιατί είναι εύκολο, αλλά έχει πάρα πολύ ωραία ιστορία από πίσω. Ναι. Και όσο προχωράει, Μέχρι εκεί που έχω φτάσει. καταλαβαίνεις ότι δεν είναι παιδικό παιχνίδι. Ναι. Καταλαβαίνεις ότι είναι πιο σοβαρό από ό,τι φαίνεται. Και όταν κάποιος το τελειώσει, θα δει πολύ ωραία. Έχει πολύ ωραία μηνύματα. Και έχει κάποια μηνύματα τα οποία ακόμα και εδώ που έχεις φτάσει, δεν καταλαβαίνεις ακόμα τι σημαίνουν. Όταν θα δεις το καλό τέλος, θα τρέξεις σε όλα αυτά πίσω και θα πεις πω. Και αν κάτσεις και το αναλύσεις, έχω κάνει μια ανάλυση, κάποια στιγμή θα το κάνω βιντεάκι. Ναι. Πραγματικά τώρα καταλαβαίνω και τον Πέτρο, τον Σμιαλένσκι από το Board Game Greeks. Shout out και στον Πέτρο, ο οποίος το είχε εκθιάσει το παιχνίδι. Και στον Γκόργκι Γκουλ, στον Γιώργο, από Boards of Madness. Πραγματικά, όταν τελειώσει, μπορείς όντως, δεν το είχα ξανακάνει με επιτραπέζιο, μπορείς όντως και να συγκινηθείς στο τέλος. Ναι. Και είναι, Το είχε πει ο Πέτρος, το θυμάμαι. είναι φοβερό. Και εγώ συγκινήθηκα στο τέλος. Ναι. Όταν είδα το καλό τέλος και καταρχήν το πώς σου κάνει το reveal στο τέλος, δεν το περιμένεις. Ναι. Και όταν γίνεται, είναι φοβερό. Δηλαδή, φοβερά. Δεν είναι το παιχνίδι που θα το παίξεις και θα σου μείνει αξιομνημόνευτο για τους μηχανισμούς του, θα πεις πω τι gameplay ήταν αυτό. Ναι. Αλλά η ιστορία, το πώς το πάει και το τι σου δείχνει, σου αφήνει μια πολύ ωραία αίσθηση. Δηλαδή είναι από αυτά τα παιχνίδια, και ειδικά τα story driven το κάνουν αυτό, που ξέρεις τι, το σκέφτεσαι μετά. Λες, πω ρε, εσύ, τι εμπειρία παιχνιδιού ήταν αυτή. Εγώ χθες που το παίξαμε με την Άννα, αυτό μπορώ να σας πω είναι ότι ξεκινήσαμε, κολλήσαμε, παίξαμε 4 σενάρια. Δηλαδή μας πήρε ένα 4ωρο. Σχεδόν, μας πήρε, ναι, μέχρι τόσο. να διαβάζουμε το επόμενο ξένο να στείλουμε, αλλά δεν μας πήρεξε καθόλου. Γιατί είναι αυτό που λέει ο Γιάννης, δεν είναι βαρύ παιχνίδι, αλλά θέλαμε να δούμε τι γίνεται παρακάτω. Θέλαμε να δούμε τι γίνεται, ξέρω κτλ. Μέχρι που φτάσαμε και από το 4ο σενάριο, χάσαμε για λίγο και θα το ξαναπαίξουμε τώρα Ναι. για να το βγάλουμε. Πολύ, πολύ ωραίο παιχνίδι. Νούμερο 91 λοιπόν, Ayla and Something Shiny. Τέλεια. Οπότε αυτή ήταν η πρώτη μας δεκάδα. Αυτή Έτσι. ήταν η Δημήτρη. Έτσι, καλή μας αρχή. Όντως. Θα έχει μέλλον, θα το χωρίσουμε σε 10 βιντεάκια γενικά Ναι. αυτό. Θα έχουμε σκεφτεί να ανεβαίνει ένα κάθε εβδομάδα. Οπότε Ή να και μην- δύο, θα ή και δούμε. δύο ανάλογα. Μας διακόπτουν τα τηλέφωνα. Τι έγινε. Μήπως είναι οι πίτσες. Κυρίες και κύριοι, επιστρέφουμε μετά από αυτή τη μικρή διακοπή, την οποία είχαμε για ένα έκτακτο. Ναι. Ήταν κάτι που δεν το είχαμε προβλέψει. Ναι. Δεν το είχαμε προβλέψει. Οι μανάδες μας ψάχνουν. Λοιπόν, αυτό που λέγαμε είναι ότι σκεφτόμαστε να το χωρίσουμε σε ένα βιντεάκι την εβδομάδα. Έτσι, μπορεί κάποια στιγμή, ανάλογα, θα δούμε πώς θα μας πάει. Μπορούμε να βάλουμε και δύο, ας πούμε, μέσα στη εβδομάδα. Για να μην τραβήξει και πάρα πολύ. Μέχρι να φτάσουμε στο top. Δεν λέω τίποτα άλλο. Δηλαδή δεν σποιλάρουμε, δεν κάνουμε. Θα έχουμε... Στην τελική να πούμε ότι αυτό το top 100 και κάθε top που κάνουμε, δεν το κάνουμε για να το προσπερνάτε, ας πούμε, και να πεις OK τώρα. Δηλαδή το κάνουμε για την παρέα. Το κάνουμε για εσάς. Το κάνουμε γιατί ξέρουμε ότι πολλοί ρε παιδί Για να μου. μάθετε πληροφορίες για παιχνίδια. Προφανώς. Για να συζητήσουμε. Προφανώς, αλλά και για το χαβαλέ. Δηλαδή που πολλούς τους αρέσει, ρε παιδί μου, μας το έχουν πει και στα σχολεία, τους αρέσει να βάζουν ένα βιντεάκι για παράδειγμα στο background και να το ακούνε σαν να ακούνε ένα podcast. Ή τέτοιο. Και υπάρχουν άτομα τα οποία επιστρέφουν. Δηλαδή βλέπουν το top 10 και κάποια στιγμή ή το top αυτό και ξαναεπιστρέφουν και μετά σχολιάζουν δεύτερη φορά. Αλλά το κάνουμε για την παρέα, για το χαβαλέ. Αλλιώς τα λένε πιο σοβαρά βιντεάκια. Βλέπετε, υπάρχουν πληροφορίες, συγκεκριμένα πράγματα. Λοιπόν, οπότε ανανεώνουμε το ραντεβού μας. Για το... Καλή μας αρχή. Καλή μας αρχή, ναι. Ναι. Ανανεώνουμε για το επόμενο top 10. Ναι. Έτσι, που Θα είναι από το 90 μέχρι και το 81. Και... Για να δω. Ναι, για να δω και εγώ τι έχω. Έχω καλό πράγμα, Ναι, έχω πολύ καλό πράγμα. Ναι. Έχω και εγώ καλό πράγμα. Λοιπόν, οπότε μη σταματάτε να παίζετε και... Τα λέμε στο επόμενο. Μπράβο.